Φίλες και φίλοι, είμαι ο Μάκης Δεσούνης, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο του Joystick.gr. Και αφού βλέπετε και κρατάω αυτό εδώ στα χέρια μου, πάω να πει ότι σήμερα το βίντεο θα είναι unboxing. Θα δούμε λοιπόν τι έχει μέσα το Super Nintendo Classic Mini. Και πριν ξεκινήσουμε το unboxing, να σας πω ότι εδώ πέρα έχει μία προειδοποίηση, η οποία λέει ότι δεν περιλαμβάνει μέσα AC adapter. Τώρα, τι σημαίνει αυτό? Ή ότι την πάτησα και δεν πήρα AC adapter και θα πρέπει αύριο ξανά να τρέξω και να δω πού ακριβώς και τι πρέπει να πάρω για να το συνδέσω. Εκτός και αν έχουν κάνει πάλι την πατέντα, όπως είχαν κάνει και στο NES Mini, που είχαν βάλει μέσα ένα καλωδιάκι USB, το έβαζες στην τηλεόρασή σου, αντίστοιχα στην κονσολίτσα επάνω, και έπαιρνε ρεύμα και ξεκίναγε να παίξεις οποιοδήποτε παιχνίδι ήθελες, εν πάση περιπτώσει. Θα το δούμε αυτό μαζί. Να σας πω ότι περιλαμβάνει μέσα 20 παιχνίδια συν 1. Το συν 1 είναι το Star Fox 2, το οποίο δεν τελείωσε, δεν προλάβανε, δεν το κυκλοφορήσανε για κάποιο λόγο στην εποχή του στο Super NES τότε. Μας το δώσανε τώρα να το δούμε κτλ. Εγώ έτσι κι αλλιώς δεν έχω παίξει ούτε το 1. Εν πάση περιπτώσει, πάμε παρακάτω. Και ελπίζω και ευελπιστώ να έχουν κάνει καλή δουλειά στα καλώδια, παιδιά. Δηλαδή να είναι τα καλώδια αρκετά μακριά, έτσι ώστε να είμαστε άνετοι και να μπορούμε να το παίξουμε πραγματικά στον καναπέ μας. Γιατί με το προηγούμενο, το NES, ήταν δύσκολα τα πράγματα. Έπρεπε να πάω κοντά στην τηλεόραση. Δεν ήταν τα καλώδια, θέλαμε extension cable, δεν βρίσκαμε extension cable. Θα δείξει. Ήμουνα σε κάποια πράγματα αρκετά απογοητευμένος από την προηγούμενη κονσόλα, πολύ προχειρότητα σε όλους τους τομείς. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς είναι η κονσολίτσα μέσα εδώ, τι δουλειά έχουν κάνει ακριβώς τα πλαστικά κτλ. Και εφόσον τελειώσουμε το unboxing, θα του κάνουμε και ένα τεστ έτσι, να δούμε πώς είναι το μενού και πώς ακριβώς είναι ταξινομημένα τα παιχνίδια μέσα. Αν σώζει, αν δεν σώζει κτλ. Κτλ. Που δεν νομίζω να μην σώζει. Εν πάση περιπτώσει, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, και πάμε λοιπόν τώρα στα του unboxing. Θα ανοίξουμε από εδώ ή από εδώ. Λοιπόν, από εδώ θα το ανοίξω, γιατί από εδώ πέρα την άλλη φορά με το Metroid που προσπαθήσαμε να ανοίξουμε, το κόβαμε, δεν άνοιγε, κάπως είναι περίεργο το αυτοκόλλητο, οπότε πάμε από εδώ. Κλείνω και το σουγιά. Βουαλά. Ας κλείσουμε και το κουτάκι, να το βάλουμε στην άκρη. Οδηγίες, τα πρώτα πράγματα που βλέπουμε μέσα σε αυτό το κουτί. Εντάξει, δεν χρειάζεται, απλές οδηγίες είναι. Απλά αυτό που δεν βλέπω είναι ελληνικά. Έτσι κι αλλιώς και ελληνικά να έχετε, δεν θα το διαβάζαμε. Λοιπόν, και εδώ είναι τα περιεχόμενα. Η κονσόλα. Super. Δύο χειριστήρια, γιατί το παλιό το NES, το Classic, είχε μόνο ένα χειριστήριο, το άλλο το αγόραζε ξεχωριστά. Οπότε μετράει πάρα πολύ αυτή η κίνηση να βάλουν μέσα δύο χειριστήρια. Πάμε σιγά σιγά να τα αφαιρέσουμε, να δούμε τι άλλο έχει. Αν και δεν νομίζω, τα καλώδια πρέπει να είναι. Ένα, δύο, τρία αντικείμενα. Να, το καλώδιο USB που σας έλεγα που είχαν κάνει και στο προηγούμενο, οπότε ο AC adapter που λείπει είναι αυτός ο απλός φορτιστής κινητού. Βάζεις εδώ έναν απλό φορτιστή κινητού, όπως λογικά όλοι έχετε από τα smartphones. Το βάζεις στην πρίζα, αυτό μπαίνει πίσω στην κονσόλα και ξεκινάει και παίζει το παιχνίδι. Βασικά εγώ το βάζω στην τηλεόραση, συνδέω αυτό εδώ πέρα στην τηλεόραση, αυτό στην κονσόλα κανονικά, και παίρνει τροφοδοσία και ρεύμα από εκεί. Οπότε δεν νομίζω τώρα ότι χρειάζεται να συνδέσετε πάνω AC adapter. Εν πάση περιπτώσει, τα αφήνουμε στην άκρη, αυτό είναι το καλώδιο του. Μην το ξετυλίγω τώρα. Και εκτός από το έξτρα καλώδιο HDMI, δεν έχει τίποτα άλλο μέσα το κουτί, τα αφήνουμε στην άκρη. Οπα. Το οποίο καλώδιο HDMI φαίνεται κοντούλι, αλλά θα την κάνει τη δουλειά του.
Καλής ποιότητας βέβαια φαίνεται, πάρα πολύ καλής ποιότητας, χοντρό. Ωραία, τα αφήνουμε και αυτό εδώ και ας βγάλουμε ένα χειριστήριο από μέσα. Να το δούμε τι παίζει. Λοιπόν, εμφανισιακά τώρα έτσι όπως το βλέπω εγώ, έτσι σε πρώτη φάση δεν βλέπω αλλαγές. Θα το κοιτάξουμε, έχω ένα παλιό εδώ πέρα. Οπα. Ωραία, τα αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Και η κονσολίτσα. Σούπερ. Λοιπόν, για να ξετυλίξουμε ένα. Να δούμε τι παίζει ακριβώς. Γιατί όπως σας είπα, είχα πρόβλημα με τα καλώδια στο προηγούμενο. Λοιπόν, χάνεται νομίζω από την εικόνα που τραβάω βίντεο. Έτσι είναι αρκετά μεγάλο, είναι 1,5 μέτρο περίπου. Κάτσε να σας δείξω τώρα για το παλιό τι είχαν κάνει στο NES. Λοιπόν, αυτό ήταν στο NES, παιδιά. Πρέπει να φαίνεται μέσα σε όλη την εικόνα του βίντεο. Τόσο μικρό ήταν. Δηλαδή έπρεπε να πάει να βγάλεις τα μάτια σου για να παίξεις. Ή να αντιφέρεις πάρα πολύ κοντά την κονσόλα για να μπορέσεις να παίξεις. Δηλαδή. Και ήθελες οπωσδήποτε extension cable εδώ πέρα. Εν τω μεταξύ είναι ίδια τα βρίσματα, άμα τα παρατηρήσετε. Και λογικά θα κάνει και αυτό εδώ πέρα σε αυτή την κονσόλα. Όπως κάνει και είναι όλο ίδια δηλαδή. Και στο NES, μιας και είναι το παλιό το NES που είχα πάρει, τα βρίσματα που είχαν ακριβώς, έτσι ακριβώς όπως σας έδειξα πριν, για να παίξω διπλό, λόγω του ότι δεν είχε δεύτερο μοχλό, το NES το απλό, το παλιό που είχαν βγάλει, δεν είχε δεύτερο μοχλό. Να σας πω ότι έκανε από το Wii που είχα πάρει ένα μοχλό, έτσι κάπως σαν και αυτόν ήταν παρόμοιος, σαν το Super Nintendo έμοιαζε ο μοχλός. Τον σύνδεσα στη κονσόλα το NES και παίξαμε κατά αυτόν τον τρόπο διπλό. Οπότε λογικά και σε αυτή την κονσόλα θα κάνουν και τα παλιά στα χειριστήρια του Wii που έχετε αγοράσει, γιατί υπήρχαν κάποια παιχνίδια στο Wii τα οποία δεν πεζόντουσαν, ας πούμε, με Wii Motion Plus. Και θα κάνουν λογικά και σε αυτή, αλλά βέβαια τώρα δεν θα σας χρειαστεί δηλαδή να ψάξετε, να καβατζωθείτε χειριστήρια κτλ. Πώς θα παίξουμε διπλό και αυτά, γιατί προνοήσαν αυτή τη φορά και βάλανε και ένα δεύτερο χειριστήριο μέσα. Και μια χαρά. Και καλά εξηγηθήκανε. Και δεν βλέπω να υπάρχει αυτή η προχειρότητα που υπήρχε στην πρώτη κονσόλα, στο NES, στο Classic, το Mini. Ας αφήσουμε λίγο στην άκρη όλα αυτά και ας δείξουμε μια ματιά στην κονσόλα. Λοιπόν, η κονσόλα όπως βλέπετε εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι τα της συνδεσμολογίας του. Το HDMI καλώδιο μπαίνει εδώ. Το USB cable εδώ πέρα και αντίστοιχα ή θα το βάλετε σε φορτιστή κινητού ή θα το βάλετε στην τηλεόραση όπως κάνω εγώ, ο καθένας όπως βολεύεται. Βλέπουμε εδώ πέρα το power button, έτσι δίνει ξεκινάει η κονσόλα να παίζει, το reset με την οποία θα δούμε αργότερα τι ακριβώς κάνεις με αυτό και τι ακριβώς συμβαίνει, δηλαδή πώς ακριβώς είναι το μενού του μέσα κτλ. Λογικά πιστεύω ότι θα είναι ίδιο με το NES Classic, τα ίδια πράγματα ακριβώς. Και έχουμε eject button και αυτό που μπαίνει δισκέτα, ρε παιδί μου, αυτό είναι έτσι για το θεαθήνε, δεν είναι για το show που λέμε. Λογικά εδώ, ναι, λογικά εδώ πέρα, ορίστε, βγαίνει αυτό και μπαίνουν μέσα εδώ πέρα τα χειριστήρια, έτσι, τέλεια. Να σας πω τώρα ότι εγώ αυτό το βλέπω έτσι αρκετά επίφοβο. Βέβαια, άμα δεν είσαι κανίβαλος και κινηθείς λίγο πολύ έτσι ευγενικά στην κονσόλα, δεν νομίζω να υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Οπότε προσέχετε εδώ με τις κανιβαλισμούς, μην κάνουμε καμιά ζημιά στην κονσολίτσα, έτσι, όποιος το έχει αγοράσει ή όποιος σκέφτεται να το αγοράσει, εν πάση περιπτώσει. Αλλά δεν νομίζω, εντάξει, φαίνεται σκληρό βέβαια. Φαίνεται σκληρό, δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ πέρα σωστά. Τέλεια, την αφήνουμε στην άκρη. Να κάνουμε έτσι μία σύγκριση με την παλιά κονσόλα. Ω,
ο γίγαντας. Τελείως τεράστια. Βλέπουμε εδώ πέρα είναι κυτρινισμένη και από τα χρόνια. Ότι βάλουμε τη μία πάνω στην άλλη. Χάθηκε τελείως. Τέλεια. Μινιόν και έχει μέσα και 21 παιχνίδια. Και αυτή να πούμε έτσι εδώ γκρι ήταν, αλλά με τα χρόνια όπως βλέπετε μας έγινε ομελέτα. Εν πάση περιπτώσει, ας ρίξουμε και μια ματιά έτσι να κάνουμε μια συγκρισούλα με το παλιό το χειριστήριο και το καινούριο. Αυτό εδώ είναι το παλιό το χειριστήριο. Βλέπετε εδώ πέρα το βίσμα, έτσι. Σας το δείχνω γιατί μην μπερδευτείτε, λόγω του ότι μοιάζουνε, όχι μοιάζουνε, ολόιδια είναι. Και εδώ είναι το καινούριο. Λοιπόν, εμφανισιακά και σε πρώτη φάση δεν υπάρχει καμία διαφορά από ό,τι βλέπω. Κανονικά τα LR button εδώ πέρα, τα κουμπάκια του, τα ίδια χρώματα, select, start. Ωραία. Τώρα από εκεί και πέρα, αυτό εδώ πέρα, λόγω το ότι είναι καινούριο, είναι περισσότερο κλίκι, το αισθάνεσαι πολύ καλύτερα. Και αυτό εδώ έτσι είναι λίγο πιο... Τώρα θα μου πεις, έχουν περάσει και αρκετά χρόνια, οπότε από τη χρήση γι' αυτό δεν είναι τόσο κλίκι. Λογικά το ίδιο μπορεί να συμβεί και σε αυτό, από την πολλή χρήση κτλ. Πίσω έχει διαφορές. Λοιπόν, σε πρώτη φάση, οι βίδες ίδιες κτλ. Αυτή η τρύπα που υπάρχει στο παλιό δεν υπάρχει στο καινούριο. Και αν δείτε, βασικά αυτό γράφει πάνω Made in China, αυτό γράφει Made in Japan. Τότε φτιαχνόντουσαν αυτά στην Ιαπωνία. Και το λογότυπο της Nintendo εδώ είναι πιο μεγάλο, εδώ σε αυτό είναι πιο μικρό. Δεν ξέρω αν φαίνονται τώρα. Και γενικότερα δεν υπάρχουν διαφορές. Ολόιδια είναι σχεδόν, τα βλέπετε. Απλά αυτό είναι πιο κυτρινισμένο από τα χρόνια, αυτό είναι ολοκαίνουργιο και φαίνεται ότι είναι πολύ καλύτερη ποιότητα στα πλαστικά. Και σε αυτό είναι καλή ποιότητα στα πλαστικά, δηλαδή όταν τα αγγίζεις, ας πούμε, το καταλαβαίνεις. Αυτά μετά της κονσόλας, κάτσε να τα βάλω και εδώ πέρα έτσι το ένα δίπλα στο άλλο, να τα δείτε συγκεντρωμένα έτσι σε ωραίο πλάνο. Ευελπιστώ να φαίνονται, γιατί είμαι και μόνος μου. Ωραίο θα ήταν να χαλώνει έναν όπως το προηγούμενο βίντεο. Εν πάση περιπτώσει, λοιπόν, αυτά είναι τα πράγματα. Πάμε να το συνδέσουμε και να κάνουμε ένα test drive, να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει με το μενού κτλ. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, εδώ είμαστε και πάλι. Τελείωσαμε τη συνδεσμολογία κτλ. Και το μενού του είναι σχεδόν, όχι σχεδόν, ολόιδιο με του NES του παλιού, του Classic που είχαν βγάλει. Display κανονικά εδώ, ρυθμίσεις για οθόνη και τα λοιπά, και τα frame κάτω, γιατί μπορείς να διαλέξεις, ας πούμε, φόντο να έχει. Για παράδειγμα, πες ότι διαλέγεις αυτό και έχει perfect pixel, 4 τρίτα οθόνης και CRT φίλτρο. Ας διαλέξουμε perfect filter, βγαίνουμε, την απέξουμε. Εδώ διαλέγεις γλώσσες και τα λοιπά, έχω διαλέξει αγγλικά, ελληνικά δεν έχει. Nintendo είναι αυτή. Legal notices. Καλά, δεν μας ενδιαφέρουν αυτά. Manuals. Εδώ είναι μόνο. Τέλος πάντων, το σκανάρεις αυτό με το κινητό σου, εφόσον έχεις κατεβάσει την εφαρμογή, μπορείς να σκανάρεις το barcode και τα λοιπά. Και μάλλον διαβάζεις τα barcode από το κινητό, κάτι τέτοιο. Ναι, πατώντας δύο φορές κάτω το πλήκτρο μπορείς να σώσεις. Εγώ ξεκίνησα λίγο εδώ το Metroid, ας πούμε, λίγο πριν ξεκινήσω το βίντεο και σώζεις κανονικά. Ορίστε, έσωσε τώρα υποτίθεται. Ας παίξουμε το Wheels and Goblins να το δούμε έτσι λίγο. Βλέπετε το φόντο γύρω γύρω έχει γίνει έτσι ψηλό ρετρό κατάσταση. Ghouls and Goblins. Πολύ δύσκολο παιχνίδι γενικότερα. Αυτό το παίζαμε κέρματα, θυμάμαι, πιτσιρικάς. Δεν το πήγαινα πουθενά.
Για να δοκιμάσουμε κανένα άλλο. Βασικά κάτσε να αλλάξουμε το φίλτρο γιατί τα πίξελ φαίνονται πολύ έντονα. Οκ. Ας παίξουμε... Α, το Star Fox 2. Για να δούμε τι είναι αυτό το Star Fox 2. Clear stage 1, το Star Fox του ανοιλό. Α, πρέπει να παίξεις το Star Fox το 1. Πρώτα να ξεκλειδώσεις την πρώτη πίστα και μετά να σε αφήσει να παίξεις το Star Fox 2. Άλλη φορά τώρα. Εδώ είμαστε για να κάνουμε δοκιμαστικά. Για να βάλουμε λίγο κόντρα. Να δούμε τι παίζει ακριβώς. Το κάθε παιχνίδι δέχεται 4 save. Μπορείς να κάνεις 4 save στο κάθε παιχνίδι. Να σας πω. Το 2633 κτλ. Ένας παίκτης. Σταμάτη, ετοιμάσου για μεγάλο λιώσιμο. Μάλιστα, λειτουργεί τέλεια, εξαιρετική απόκριση κτλ. Εντάξει, μου περιμένετε πολλά πράγματα τώρα, δεν είμαι και πολύ καλός σε αυτό το παιχνίδι. Γενικώς το κόντρα θέλει εξάσκηση αρκετή. Ναι, από παντού. Όταν παίρνει όπλο δεν κάνει για τίποτα. Τέλεια. Έχασα με την πρώτη. Για πάμε άλλη μία, έτσι δοκιμαστική. Α, αυτό είναι όπλο. Πακέτο είναι αυτό, ρε. Τέλος πάντων, λοιπόν, φίλες και φίλοι, ελπίζω να πήρατε μια γεύση για το τι ακριβώς έχουν κάνει. Να, ορίστε εδώ που σας έλεγα ότι σώζει κανονικά, σας το δείξα και πριν. 1, 2, 3, 4 save το κάθε παιχνίδι. Donkey Kong 2 έχει τελικά, μόνο το 1 έχει. Ναι. Από ό,τι βλέπω μόνο το ένα, Mario RPG κανονικά, Castlevania, Street Fighter, Star Fox, Secret of Mana. Εν τω μεταξύ, έχω ακούσει πολλά λόγια για αυτό το παιχνίδι και ήρθε η ευκαιρία και να το δοκιμάσω κι εγώ. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αυτά από μένα. Δεν έχει μέσα Donkey Kong 2 και 3, δεν πειράζει, έχει αρκετά καλά παιχνίδια. Ελπίζω να πήρατε μια γεύση με το τι ακριβώς συμβαίνει με το μενού του κτλ. Ίδιο σχεδόν με του NES. Λοιπόν, αυτά από μένα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Stay joystick!